Ρεζίλη των σκυλιών. Δεν ήμουν σίγουρος αν ήθελα να κάνω το βίντεο, αλλά είναι αυτό που λένε ότι και τα αρνητικά συναισθήματα, emotion, energy motion που λένε, έχουν ενέργεια μέσα τους και αν την αξιοποιείς σωστά θα σε κινητοποιήσει. Τώρα πιο πολύ πυροδότηση μου έκανε ένα σχόλιο που λέει εκεί ο φίλος ότι από ό,τι φαίνεται εκεί τέλος πάντων δεν πρέπει να έχει πολύ οξυγόνο με τα δακρυγόνα και όλα αυτά. Δηλαδή αυτές οι τοποθετήσεις, εντάξει, ο καθένας όπως θέλει μπορεί να εκφράζεται και να λέει από τη στιγμή που εντάξει, άμα κάνεις κάτι δημόσιο, τι να κάνεις. Το θέμα είναι ότι μπορεί να μην είχε πολύ οξυγόνο, αλλά είχε πάρα πολύ ψυχικό οξυγόνο. Εμένα αυτό που μου άρεσε και το είπανε κι άλλοι είναι, να ξεπήρα τι ώρα, είναι ότι υπό αυτό το άσχημο γεγονός και ό,τι αυτό συνεπάγεται και ό,τι αυτό ακολούθησε, είναι ότι τόσος κόσμος, δηλαδή είδα και από ντρόν κάποιες εικόνες, είναι εντυπωσιακό, μαζεύτηκε και ενώθηκε, ακόμα και αν ήταν υπό ενός αρνητικού συναισθήματος, έδειξε ότι υπάρχει μέσα αυτή η σπίθα. Δηλαδή δεν έχουμε παραλύσει αυτό που λέμε ο βάτραχος, που είναι σιγά σιγά στο ζεστό νερό και μαγειρεύεται και ψήνεται και δεν το καταλαβαίνει και το πιάνει λίθαργος και κοιμάται. Είναι επίσης αυτό που λέμε ότι ο άνθρωπος, δηλαδή και στην αυτογνωσία και σε όλα αυτά της προσωπικής ανάπτυξης, για να αλλάξει ο άνθρωπος θέλει είτε ένα πολύ ισχυρό ερέθισμα θετικό ή ένα πολύ ισχυρό ερέθισμα αρνητικό για να πυροδοτήσει αυτή την εσωτερική διαδικασία, να ξεκινήσουν οι ζυμώσεις και να αρχίσουν να γίνονται οι μεταβολές ή τέλος πάντων η κινητοποίηση. Από πίσω λοιπόν από όλα αυτά, επειδή εντάξει προφανώς δεν μπορώ τώρα να το αναπτύξω έτσι όπως θα έπρεπε ίσως, από πίσω λοιπόν κρύβονται πολλά πράγματα και είναι και οι ανθρώπινες ζωές, βασικά είναι οι ανθρώπινες ζωές. Πέρα από τα περί μαφίας και τα περί κρυψιμάτων και τα περί συγκάλυψης και ό,τι άλλο αυτό συνεπάγεται, το βασικότερο είναι νούμερο 1 οι ανθρώπινες ζωές, όλα αυτά τα νέα παιδιά αλλά και οι μεγαλύτεροι που φύγανε, οι γονείς τους, οι συγγενείς, οι φίλοι, οι σχέσεις, οι ερωτικές, οι φιλικές. Είναι ένα τεράστιο μπαράζ αυτό το πράγμα. Αν πεις από την άλλη, λέμε στον εσωτερισμό ότι κάθε ψυχή, όπως και τότε με το μάτι, επιλέγει υποτίθεται πράγματα τα οποία θα περάσει και θα ζήσει. Είναι τώρα αρκετά βαρύ αυτό, τώρα μην το συζητήσουμε αν ισχύει, πώς ισχύει, με τι μηχανισμούς κλπ. Απλά το τοποθετώ και αυτό για όσους είναι αυτής της γραμμής. Επιπρόσθετα είναι το θέμα της ευρύτερης κοροϊδίας, της ευρύτερης εκμετάλλευσης και αυτό που λέμε ότι ξέρεις κάτι, το κακό θριαμβεύει ό,τι είναι κακό, ό,τι σημαίνει αυτό, εκεί που το καλό σιωπεί. Άμα δεν κάνεις τίποτα, δεν έχει κάποιο λόγο να σταματήσει αυτό, το όποιο αυτό. Οπότε στη ζωή υπάρχουν τόσα πολλά μονοπάτια και δεν ξέρεις πού θα σε βγάλει το καθένα. Το βασικό είναι να ακολουθείς το μέσα σου. Εντάξει, εδώ σε αυτό το σημείο λέω να κάνουμε mini retreat, ημερήσιο ή συνάντηση
άμα σας αρέσει, στείλτε μου email να το οργανώσουμε. Είναι στην Αθήνα αυτό εδώ πέρα, είναι ένας κρυμμένος παράδεισος. Τέλος πάντων, μην κάνω πολυσιακά τώρα, απλά ήθελα να το δείξω, είναι πολύ ωραίο. Το πως άλλο βίντεο. Ο άλλος πάει και σχολιάζει και λέει, ας πούμε, και τι καταλάβατε που πήγατε και τίποτα δεν αλλάζει και όλα αυτά. Εντάξει, σεβαστό και αυτό. Άμα δεν βρίζεις και δεν μιλάς άσχημα, σεβαστό. Οκ, ο καθένας μας και η κάθε μία είναι ελεύθερος να κάνει όπως νιώθει. Αυτό που του ταιριάζει, αυτό που της ταιριάζει, αυτό που το μέσα του λέει, τον καλεί. Εάν λοιπόν με όλα αυτά που γίνονται, δεν σου λέω ότι τώρα επειδή γίνανε όλες αυτές οι πορείες, οι οποίες γίνανε και συγκεντρώσεις παγκοσμίως, έτσι, νομίζω, δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει τόσο μεγάλη κινητοποίηση. Έφυγε ένα μήνυμα, μία ενέργεια, ένα μήνυμα, δημιουργήθηκε μία σημαντικότατη κρίσιμη μάζα που κανείς δεν ξέρει αυτή η κρίσιμη μάζα και όλο αυτό το κοινό συναίσθημα και αυτή η κοινή δράση τι αποτέλεσμα θα έχει. Δηλαδή αυτό που λένε τέλος πάντων για το που μετακινείται η γη στο γαλαξία, εκεί σε κάποια συγκεκριμένα σημεία με τη ζώνη φωτονίων και τις πιθανές μεταβολές του DNA 667 κλπ. Πού ξέρεις ότι αυτό μαζί τώρα με την ευθυγράμμιση των πλανητών, που δεν τα λέω τώρα αστρολογικά, που δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα, σαν γεγονός, όταν όλοι οι πλανήτες σου σκάνε όλοι μαζί, κάτι γίνεται. Μόνο που είσαι νερό, πόσο 60-70%, όλο αυτό παλήρια άμποτη, κάτι γίνεται μέσα. Συν τις όποιες ακτινοβολίες ή τι άλλες ενέργειες υπάρχουν που εκπέμπονται και έρχονται όλες από τη μία μεριά. Αυτό που σκέφτομαι είναι ότι όλο αυτό έστειλε ένα κύμα σε πάρα πολλά επίπεδα, σε πάρα πολλές διαστάσεις. Λέω και πάλι ανάλογα από πιστεύει ο καθένας και κάθε μία. Έστειλε λοιπόν ένα μήνυμα στις ψυχές των ανθρώπων, το οποίο εμένα, ας πούμε, μου έδωσε ελπίδα. Αυτό που λέω, να ξυπνήσει τον ηρών, το χρυσό κλπ. Μου έδωσε μια ελπίδα ότι υπάρχει ακόμα κάτι εκεί μέσα. Δεν είμαστε όλοι σε λίθαργο. Έδωσε ένα μήνυμα στα νοητικά των ανθρώπων, σε διάφορα επίπεδα. Έδωσε ένα μήνυμα προς αυτούς που υποτίθεται είναι από πάνω. Ότι ξέρεις κάτι, δεν κάνεις τελείως ό,τι θέλεις. Δηλαδή ξεπέρασες το όριο, ξεπέρασες ένα όριο. Και αυτό, πρόσεξε τώρα, για να το συνδέσουμε με το άλλο, με τα μπογιά. Όταν είχε γίνει το αντίστοιχο με τις πορείες κλπ, τι έγινε εκεί πέρα, τι συνέβη? Πάρα πολύ τσακωμή, τεράστια πόλωση, από τη μία πολύ μεγάλη ενότητα, τεράστια ενότητα, από την άλλη πολύ μεγάλη πόλωση, η μεν και η δε, όχι θα το κάνουμε, όχι δεν θα το κάνουμε, όχι εσείς είστε η ψε και οι άλλοι είστε κάτι άλλο. Και εκεί όμως έγινε μια εκπομπή ενός μηνύματος, πάλι σε διάφορα επίπεδα. Οπότε, από τη μία μεριά, η αρνητική εκπομπή έκανε κακό, ας πούμε, ή στεναχώρησε ή δυσαρέστησε αυτούς που δεν θέλανε να συμμετέχουν σε όλο αυτό το πράγμα. Απ' την άλλη όμως ήταν και ένα μέρος της αντίστασης, να το πούμε έτσι. Αντίστασης σε κάτι το οποίο δεν έχει ελευθερία μέσα του. Δηλαδή θέλεις, οκ, δεν θέλεις, οκ. Οπότε άλλο μήνυμα το οποίο έγινε εκπομπή είναι στους ανθρώπους που ήταν στο DMI, που μάλλον ήθελαν να μην μπουν σε αυτή τη διαδικασία, αλλά δέχονταν τεράστιες πιέσεις, ένιωσαν ότι δεν είναι μόνοι τους σε ένα σημείο κατά κάποιο βαθμό.
Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Ούτε κανείς είναι γιατρός, εννοώ, ούτε προσιλητίζεις κανέναν. Απλά λες ότι κοίταξε να δεις, όταν εσύ άκουγες την τηλεόραση και όλα τα ψέματα που είπανε, εγώ ή τέλος πάντων κάποιοι είχαμε πάρει τα έγγραφα από τις φαρμακευτικές, τα οποία ήταν δημοσιευμένα, και τα διαβάζαμε και βγάζαμε τα μάτια μας. Συν τη συνωμοσιολογική τάση που έχουμε, όντως μας αρέσει αυτό το πράγμα να ψάχνουμε κλπ. Καταλήξαμε ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ. Πιστέψαμε, τώρα δεν το λέω εμείς και οι άλλοι, αλλά τι να κάνουμε τώρα, αφού ήταν μια ομάδα. Πιστέψαμε στη δύναμη του ανθρώπου, στη δύναμη του ανοσοποιητικού, ότι αν στο δρόμο κάποιος να φύγει, εγώ π.χ. να φεύγα, ας έφευγα, θα ήταν μέρος της ψυχικής μου διαδρομής, τρόπο σκέψης ας πούμε. Δεν πήγαινα κι εγώ γυρεύοντας, να μπαίνω δηλαδή μέσα στα κλαμπ με τόσο κόσμο κλπ. Έκανα τις βόλτες μου, πήγαινα στην εργασία μου, έκανα τα τεστ μου, εκεί τα αναγκαστικά. Και τελικά, τέλος πάντων, αποδείχτηκε, νομίζω έχει αποδειχτεί από ό,τι διαβάζω, ότι ξέρεις κάτι, βγάζει η άλλη και έχει κάνει ένα κατεβατό, ότι ξέρεις κάτι, τελικά αυτό το πράγμα έχει αυτές τις παρενέργειες. Ξαφνικές μυοκαρδίες, τα έβγαλε τώρα, νομίζω την προηγούμενη εβδομάδα ανακοινώθηκαν, ή τουλάχιστον εγώ τα είδα. Δηλαδή τα είπανε, δεν είναι θέμα συνωμοσιολογίας. Τα είπανε ότι ξέρεις κάτι, έχει όλο αυτό το πράγμα. Και μετά βγάλανε και άλλα φάρμακα για να προσπαθήσουν να αντισταθμίσουν αυτά τις παρενέργειες, να το πούμε έτσι, για όσους δεν φύγανε. Από ό,τι δείχνει λοιπόν η ιστορία, τουλάχιστον από όσα δεδομένα έχουμε, μάλλον καλύτερα θα ήταν να μην. Δηλαδή, ποιο τείχος ανοσίας, θυμάσαι, ξέρεις πόσος κόσμος, και εμένα δική μου το κάνανε για να προστατεύσω, να κάνω το τείχος ανοσίας. Τι να προστατεύσεις, αφού το είχαν πει από την αρχή, άμα έψαχνες τα διάφορα έγγραφα, ότι αυτό εσένα θεωρητικά σε κάνει πιο δυνατό, ας πούμε, να έχεις κάποιο είδους προστασία νοσία. Δεν σημαίνει ότι δεν το μεταφέρεις το πραγματάκι, το έχεις μέσα σου και το μεταδίδεις κανονικά. Και να μην σου πω το μεταδίδεις και πιο πολύ, γιατί αναγνωρίζει μέρος του εαυτού του και έρχεται. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε έγινε. Ο καθένας κάνει αυτό που νιώθει, που νομίζει, χωρίς να βλάπτει τους άλλους. Θα μου πεις, ναι, αλλά εσείς που πηγαίνατε στις πορείες και λέγατε όλα αυτά, βλάψατε τους άλλους γιατί σας ακούγανε κάποιοι και δεν το κάνανε και πεθάνανε. Εντάξει. Κι άλλοι δεν ακούγανε και ακούσανε κάτι άλλο και πάλι πεθάνανε. Δεν μπορείς να ξέρεις τα σίγουρα. Δεν έχω δει συνολικές στατιστικές. Αλλά από όλες τις συζητήσεις και πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί και φίλοι μου που είχαμε τσακωθεί και διάφορα, μετά ερχόντουσαν ακόμα και σήμερα και μου λένε, ξέρεις κάτι, μάλλον μπιπ έκανα, ή ξέρεις κάτι, μπράβο που άντεξες, πώς άντεξες, ξέρω εγώ. Δεν ζορίστηκα κι εγώ, δεν είναι ότι πέρασα εύκολα και ωραία. Και ότι γενικά, κατά σχεδόν μια κοινή ομολογία, τουλάχιστον στους δικούς μου κύκλους, ότι ίσως δεν έπρεπε να γίνει. Κάτι δεν έγινε σωστά σε όλο αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, φαίνεται ότι ξεφεύγουμε τώρα από τη συζήτηση, από το θέμα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί κοινοί παρονομαστές ανάμεσα σε αυτά τα δύο και όχι μόνο σε αυτά τα δύο. Άρα λοιπόν, ένα άλλο μήνυμα σε κάποιες άλλες διαστάσεις είναι ότι ξέρεις κάτι, στην ύπαρξη στο συλλογικό, σου λέει ότι ξέρεις κάτι, είμαστε εδώ. Έχουμε ελεύθερη βούληση, έχουμε άποψη, έχουμε κάποιες αρετές, έχουμε κάποια ιδανικά, έχουμε κάποια πιστεύω και δεν φοβόμαστε να τα καταθέσουμε ή να τα υπερασπιστούμε. Άρα, με αφορμή αυτό το τόσο άσχημο γεγονός και όλη αυτή την προσπάθεια που κάνει εκείνη η κυρία και όλοι οι άλλοι, οι συγγενείς, δόθηκε αυτή η ευκαιρία να δούμε ότι ξέρεις κάτι, υπό αυτή την σκέπη του 1, του 2, του 3, του 4 δίδεται η ευκαιρία να μοιραστούμε, να δηλώσουμε αυτά τα οποία πρεσβεύουμε στο συγκεκριμένο τομέα, στο συγκεκριμένο κομμάτι. Η άλλη εκπομπή είναι
αυτό το κομμάτι της κρίσιμης μάζας που είπαμε και πριν. Είναι το σημείο καμπής. Κάποια στιγμή υπάρχει ένα σημείο καμπής που γίνεται μια μεταβολή, που γίνεται μια μετουσίωση, που κάτι αλλάζει μέσα μας. Όπως το διαμάντι που λέμε πώς γίνεται από το κάρβουνο. Υπάρχει ένα σημείο συγκεκριμένης πίεσης συνθηκών και η πάστα και όλα αυτά, όπου το κάρβουνο άλλες φορές σπάει, άλλες φορές μένει όπως είναι, άλλες φορές γίνεται διαμάντι. Μετά λέει ο άλλος, τώρα που το θυμήθηκα, ήτανε τα λαμόγια εκεί της κυβέρνησης που ξεκινήσαν τα επεισόδια και όλα αυτά. Εντάξει, αυτοί κάναν αυτό που πιστεύουν και όλοι οι υπόλοιποι κάναν αυτό που πιστεύουν. Όλοι κάναν αυτό που πιστεύουν, όλοι τοποθετήθηκαν. Όλοι δείξανε στην ύπαρξη στους εαυτούς τους, σε αλλήλους που στέκονται σε όλο αυτό το πράγμα. Όπως είχαμε πει και σε αρκετά από τα προηγούμενα βίντεο, ειδικά σε εκείνο το Homo Luminous και σε κάποια άλλα, τα πιο σημαντικά πράγματα, αρετές δεξιότητες που θα χρειαστούμε απαραίτητος αυτά τα χρόνια, ειδικά το 2025 που τελειώνουν πάρα πολλές ατζέντες, 25 και 30, μακάρι να μπορέσω κάποια στιγμή να συνθέσω αυτά που θέλω, γιατί μου το έχετε ζητήσει και πολύ, έχω καιρό να κάνω από αυτά τα περίεργα βίντεο, ένα μεγάλο για όλα αυτά, με δεδομένα. Είναι η αυθεντικότητα και η ψυχική ανθεκτικότητα. Εάν δεν δουλεύεις με τον εαυτό σου, πώς θα τα αποκτήσεις αυτά? Πώς θα τα αποκτήσεις εάν δεν ασχολείσαι καθόλου με αυτά? Δεν είμαστε από τις γενναίες τις παλαιότερες των παππούδων μας και όλα αυτά που ήταν άλλες πάστες, πάρα πολύ γεροί και ψυχικά, πολύ τέλος πάντων από αυτούς. Εμείς εδώ πέρα, έτσι όπως έχουμε μεγαλώσει, εάν δεν έχουμε δουλέψει με όλα αυτά του γραφείου και τα MIMO app, θυμάμαι τώρα στις ειδικές δυνάμεις που και εμείς πρακτικά το 2020, πότε ήταν, 22, κολέγιο ήτανε σε σχέση με τους προηγούμενους, και τώρα, εντάξει, ας μην το πιάσουμε. Έχουμε γίνει αυτές οι γενιές πολύ μαλθακές, και όταν είσαι μαλθακός και αποσυντονισμένος από εδώ και από εκεί, μπερδεμένος, είσαι πάρα πολύ εύκολα χειραγωγήσιμος, πρωτίστως γιατί από τη μία δεν ξέρεις τι σου γίνεται εσωτερικά, από την άλλη μπαίνεις στο φόβο, όπως και με το προηγούμενο που λέγαμε, φόβος, μην πεθάνω, μην πάθω τίποτα, μην κολλήσω τους δικούς μου, φόβος ευρύτερα για πολλά πράγματα. Αν θα πεινάσω, άμα πάω κόντρα και δεν έχω να φάω μετά και όλα αυτά, ναι, πολύ φόβοι. Και όταν φοβόμαστε, είμαστε πάρα πολύ εύκολα χειραγωγήσιμοι. Θεωρία των μαζών, κοινωνιολογία κλπ. Ας έχουν αυτά τα παιδιά και όλοι οι άνθρωποι που αποχώρησαν από όλη αυτή τη διαδικασία και από όλες τις προηγούμενες, να έχουν μια καλή μετάβαση όπου πάνε, στα επόμενα πεδία, να είναι καλά εκεί που είναι, να διατελέσουν τον όποιο σκοπό τους, και όλοι οι υπόλοιποι που για την ώρα τουλάχιστον έχουμε μείνει εδώ, να συνεχίσουμε να καλλιεργούμε αυτές τις αρετές, αυτές τις δυνάμεις, τις δεξιότητες, για να μπορέσουμε όσο μπορούμε να κάνουμε τόσο τον εαυτό μας, τη σχέση μας, όσο και αυτόν τον κόσμο ίσως λίγο καλύτερο. Αυτό που μας αναλογεί. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Αυτό που μας αναλογεί. Το βασικό είναι ότι ο κόσμος κατά σύνολο είπε ένα όχι. Είπε ένα αρκετά. Σε αυτό δεν στουρθοκαμιλίζουμε, δεν στρίβουμε το κεφάλι μακριά για να μην δούμε κατάματα κάποια πράγματα. Είμαστε εδώ, δεν φοβόμαστε, μιλάμε για εκατομμύρια κόσμος σε όλη την Ιφίλιο, και ότι σε αυτές τις μέγιστες αδικίες είμαστε εδώ, είμαστε παρόντες. Αυτό ήταν το μεγάλο μήνυμα.
δεν υπάρχει καμία κατάκριση για όποιον δεν ήθελε να έρθει, για όποιον δεν μπορούσε να έρθει, για όποιους λόγους. Το θέμα είναι ο καθένας έκανε αυτό το οποίο πρόσταζε το μέσα του, με όποιο τρόπο μπορούσε.